Τον φτιάξαμε τον Χάρη. Είσαι νέος στο κανάλι? Κάνε εγγραφή τώρα και ενεργοποίησε τις ειδοποιήσεις για κάθε νέο βίντεο. Hello beautiful people! Καλώς ήρθατε στο Dimitrology GR. Στο σημερινό βίντεο θα δοκιμάσουμε να επιδιορθώσουμε έναν υπολογιστή. Asus ή Asus, όπως γουστάρουμε ρε φίλε και το λέμε στην Ελλάδα, Asus. Anyways, δεν δουλεύει. Οπότε συνήθως τι κάνουμε, τι προσπαθούμε να κάνουμε για να επιδιορθώσουμε έναν υπολογιστή. Ο φίλος μου που έχει τον υπολογιστή, ο Χάρης, για ακρίβεια δεν είναι του Χάρη ο υπολογιστής, είναι της πρώην του Βαλέριας, που δεν είναι μαζί πια, αλλά τέλος πάντων, αγαπησιάρης ο Χάρης, τι να κάνουμε. Anyway, όπως έλεγα δεν δουλεύει ο υπολογιστής, γιατί της έπεσε κοκακόλα και σταμάτησε να δουλεύει. Οπότε, συνήθως ποιες είναι οι πρώτες κινήσεις που κάνουμε για να επιδιορθώσουμε ειδικά ένα λάπτοπ. Έχει το πλεονέκτημα ότι ανοίγει εύκολα. Έχω βγάλει ήδη τις δύο βιδίτσες εδώ πίσω. Προσοχή, δεν βγάζουμε την μπαταρία. Βγάζουμε το καπάκι που έχει μέσα σκληρό δίσκο και μνήμες. Και έκανα μία δοκιμή. Πρώτα απ' όλα αφαίρεσα το σκληρό δίσκο, που είναι αυτός εδώ, ήτανε, γιατί μας χαιρέτησε. Και με ένα μικρό πολύ απλό φτηνό αξεσουάρ, το οποίο είναι αυτό, από μια SATA σύνδεση, μπορείς να το κάνεις USB 3, το συνέβεσα στον υπολογιστή μου και παρατήρησα ότι καπούτ. Δεν δουλεύει πια. Οπότε το σφάλμα είναι επικεντρωμένο εδώ. Το αμέσως πιο συνήθες σφάλμα μπορεί να είναι οι μνήμες. Και οι μνήμες πάλι στα περισσότερα υπολογιστές είναι εύκολα να τις αντικαταστήσεις. Αλλά τώρα σε μια περίπτωση όπως αυτή που είναι το πρόβλημά μας έγκυται στο γεγονός ότι ο σκληρός ταύτισε, αποφάσισα να αλλάξω σκληρό. Και είναι σχετικά πολύ εύκολη διαδικασία, εξαρτάται φυσικά και τι ικανότητες έχετε, τι skills έχετε. Εντάξει, τώρα εγώ είμαι μεγάλη φίρμα, ξέρετε, αλλά οποιοδήποτε μπορεί να το κάνει. Απλά χρειάζεσαι κάποιον να σου δείξει έστω την πρώτη φορά. Οπότε βάλαμε έναν SSD εδώ πέρα, έναν Samsung, γιατί τον αγαπάμε το Χάρη και ο Χάρης μας αγαπάει. Και θα δοκιμάσουμε να κάνουμε εγκατάσταση τα Windows. Τώρα, η καλύτερη λύση όταν επισκευάζετε έναν υπολογιστή, αν έχετε ακόμα πρόσβαση, είναι να χρησιμοποιήσετε ένα πολύ ωραίο πραγματάκι το οποίο θα αποθηκεύσει και τη license, δηλαδή την άδεια που έχετε για τα Windows, το κλειδάκι ας πούμε, και επίσης όλους τους drivers. Θα αφήσω τα link κάτω για να τα δείτε, έτσι ώστε να μπορείτε να το κάνετε, αλλά βέβαια στην προκειμένη περίπτωση παπαλαέ αέο, γιατί ήδη είχε ψοφήσει, οπότε δεν μπορούσαμε καν να μπούμε στο σκληρό. Η αμέσως επόμενη επιλογή θα ήταν να τον πάρουμε και να τον στείλουμε σε κάποιο ειδικό εργαστήριο που μπορούν να ανακτήσουν τα αρχεία μας πληρώνοντας κάποιες δεκάδες χιλιάδες ευρώ. Κάτι που δεν νομίζω η Βαλέρια να έχει να δώσει. Ή ο Χάρης. Χάρη, δεν ξέρω. Λοιπόν, ας κλείσουμε το κουτάκι γιατί είμαι τόσο σίγουρος που είμαι 100% σίγουρος ότι θα δουλέψει. Βέβαια πριν το κλείσω θα πρέπει να βάλω καλά το καπάκι. Οκ, το βάλαμε. Ας βιδώσουμε και από την άλλη. Βέβαια, εργαλεία που θα χρειαστείτε για αυτήν εδώ την πατέντα. Δεν είναι πατέντα, αυτή εδώ την επισκευή. Πρώτα απ' όλα θα χρειαστείτε φυσικά ένα κατσαβίδι. Συνήθως σταύρο κατσάβιδο. Έχω κάποια άλλα κατσαβίδια για τους υπολογιστές, αλλά κάπου τα πήγε η κοπέλα μου, δεν ξέρω. Τέλος πάντων, οπότε ένα σταυροκατσάβιδο τουλάχιστον. Αυτό εδώ το ματζαφλαράκι όπως σας έδειξα, το οποίο αν το πάρετε από κάποιο κινέζικο e-site ή και από ελληνικά δηλαδή, θα αφήσω ένα link κάτω αν σας ενδιαφέρει, από SATA σε USB 3. Κοστίζει, εγώ το πήρα δηλαδή 2 ευρώ από την Κίνα. Τώρα εξαρτάται και πού το βρείτε. Χρήσιμο πολύ. Έναν ακόμα σκληρό δίσκο, στην προκειμένη έβαλα έναν SSD, γιατί ο SSD θα κάνει ουσιαστικά καινούριο ξανά το PC. Ο SSD είναι πολύ πιο γρήγορος σκληρός δίσκος σε σχέση με τους παραδοσιακούς hard disk drive. Πολύ πιο γρήγορη και η ανάγνωση των αρχείων αλλά και η μεταφορά. Οπότε όταν τρέχεις ένα πρόγραμμα ή ακόμα και ένα παιχνίδι ή μόλις μπαίνεις στα Windows, η διαφορά είναι με τάκ.
Δηλαδή, τεράστια. Ωραία. Μιας και το φτιάξαμε, βλέπω έχει ακόμα Coca-Cola εδώ, τέλος πάντων. Δεν θα το καθαρίσουμε κιόλας. Ανοίγουμε τον υπολογιστάκο μας και θα χρειαστούμε και το τελευταίο μέρος που είναι ένα USB stick, κλειδί. USB στικάκι τέλος πάντων, πώς να το πούμε. Μέσα εδώ βάζουμε τα Windows και τώρα θα χρειαστούμε μια USB port, δεν ξέρω αν το βλέπει η κάμερα, για να δούμε. Εδώ κάπου είναι, ok. Το βάζουμε στη USB port, αν και το USB είναι χαλασμένο, τέλος πάντων. Ας δοκιμάσουμε τώρα να κάνουμε boot για πρώτη φορά, να δούμε τι ψάρια θα πιάσουμε. Αλλά πριν κάνουμε boot, ας το συνδέσουμε και στο ρεύμα, γιατί βλέπω είμαστε στα τάρταρα. Έτοιμο να ψοφήσει το καημένο. Βάλε το καλώδιο, βάλε το καλώδιο. Εδώ. Κάτω. Πού είναι το πολύπριζο? Πολύπριζο, μην κλείσει ο υπολογιστής. Οκ. Το σώσαμε. Και φυσικά κάτι άλλο που σίγουρα θα χρειαστείτε, εάν είστε σαν και εμένα, έναν καφέ. Στην υγειά μας. Nespresso, not a sponsor. Αλλά Nespresso, άμα ακούς. Boom σακαλάκα, baby! Τι έγινε τώρα? Ο υπολογιστής μας μπούταρε από το κλειδάκι αυτόματα, κακώς, γιατί ήθελα να σας δείξω πώς θα το κάνετε. Αλλά φαίνεται δεν βρήκε καμία άλλη συσκευή, οπότε πήγε κατευθείαν εδώ και μου ξεκίνησε αυτόματα την εγκατάσταση στο Windows. Γιατί? Στο στικάκι κατέβασα δωρεάν από το site της Microsoft τα Windows. Οπότε, τώρα είμαστε έτοιμοι να τα εγκαταστήσουμε. Θα χρειαστούμε βέβαια και έναν κωδικό, ένα license το λεγόμενο. Εάν το έχετε ήδη από τον προηγούμενο, super duper. Εάν όχι, θα σας αφήσω ένα link πάλι κάτω εδώ στην περιγραφή αυτού του βίντεο, από που μπορείτε να αγοράσετε επίσημα νόμιμα Windows για 10 ευρώ, 11 ευρώ, δεν θυμάμαι πόσο είναι ακριβώς, και με κουπονάκι. Λοιπόν, εδώ είμαστε. Τώρα η κοπέλα του Χάρη είναι Ιταλίδα, οπότε θα τα βάλουμε στα Ιταλικά. Avanti, installa, να δούμε αν θα βρει το σκληρό. Γιατί το όλο θέμα ήταν για το σκληρό φυσικά. Δεν μπούταρε καν, δηλαδή τον πάταγες και τα αφήνε. Και κρίμα γιατί αυτός ο σκληρός Samsung ήταν 1 γίγα, 1000 γίγα, 1 τέρα. Κρίμα. Anyways, και έχω να πω επίσης το εξής. Είναι ένας i5, όχι καινούριος, παλιός είναι, αλλά σερνότανε. Τώρα με το νέο σκληρό, δηλαδή με τον SSD, θα γίνει σαβούρδα, θα φεύγει η σφαίρα. Λοιπόν, next, ωραία. Θα τα βάλω εγώ και θα επιστρέψουμε. Να τόσο σκληρός τον βρήκε, έλα ρε φίλε. Πάλι καλά, γιατί αλλιώς θα το έσβηνε όλο το βίντεο. Όχι. Οπότε επιλέγουμε το σκληρό ή αν έχουμε μέσα οτιδήποτε άλλες μίτζι παπαριές, τις σβήνουμε και βάζουμε ένα ενιαίο για να το έχουμε μια χαρά καλύτερα. Από την άλλη, πολλοί θα σας πούνε κάντε 2 partition για να έχετε και το χώρο. Εξαρτάται φυσικά το μέγεθος, αλλά τώρα εδώ πέρα στην προκειμένη έχουμε ένα 250 GB σκληρό. Οπότε τι μας συμφέρει να κάνουμε? Ασφαλώς ένα μόνο partition και μέσα ό,τι θέλουμε. Τώρα αν θέλουμε επιπλέον έξτρα χώρο, ή χρησιμοποιούμε το τσουτσουνάκι από την Κίνα με έναν άλλον σκληρό εξωτερικό, ή παίρνουμε κατευθείαν έναν εξωτερικό ρε φίλε και λύνουμε τα προβλήματά μας. Ή χρησιμοποιούμε τα κλειδάκια, τα USB sticks και τα πάμε και τα βάζουμε. Λοιπόν, μην χάνουμε χρόνο για να πατήσουμε το επόμενο και να εγκαταστήσουμε τα Windows και δεν νομίζω να έχει κάτι άλλο να σας δείξω. Μετά θα μπορώ να κατεβάσω τους drivers από το επίσημο website της Asus ή Asus, το μοντέλο το έχουμε εδώ, F550L, not a sponsor, Asus, άμα ακούς, πάρε τηλέφωνο. Και θα επιστρέψουμε σε λίγο να δούμε τα αποτελέσματα. Και να είμαστε στον υπολογιστή, όπως βλέπετε ενεργοποιημένα Windows, αν και στα Ιταλικά. Θα σας δείξω αν πάμε στην ενεργοποίηση. Όπως βλέπετε είναι ενεργοποιημένο με μια Digital License. Αυτό ήταν λοιπόν και το σημερινό βίντεο. Περισσότερο vlog παρά tutorial, αλλά εντάξει, έτσι μας βγήκε, τι να κάνουμε. Όπως και να έχει, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Εάν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κλικάρετε μου αρέσει κάτω ακριβώς. Από την άλλη, αν δεν σας άρεσε, δεν μου άρεσε. Δικαίωμά σας. Δεν θα τα χαλάσουμε.
Παρ' όλα αυτά όμως μην ξεχάσετε να εγγραφείτε σε αυτό το φανταστικό κανάλι που προσφέρει πάντα τα καλύτερα. Ακολουθήστε με σε όλα τα social media, στο Twitter, στο Facebook, στο Instagram, στο Reddit, στο Google+, που δεν το χρησιμοποιεί κανείς γιατί το λέω, δεν ξέρω, τέλος πάντων. Το όνομά μου Dimitrology. Επισκεφτείτε επίσης την ιστοσελίδα μου www.dimitrology.com και θα τα ξαναπούμε στο αμέσως επόμενο βίντεο. Όπως πάντα, σας ευχαριστώ που με παρακολουθήσατε.